Γεια σας. Εδώ έχουμε ένα laptop HP όπου είναι κλειδωμένο, έχει ξεχάσει ο πελάτης τον κωδικό του και δεν μπορεί να μπει μέσα και εδώ βρίσκεται το τσιπάκι του BIOS που έχει τον κωδικό. Το έχουμε ξεκολλήσει, το έχουμε βάλει στον programmer μας, όπως θα δείτε, διαβάζει ο programmer μας και μας δείχνει στην οθόνη τι ακριβώς έχει. Θα πάμε πάνω κάτω, θα ψάξουμε όλο αυτό το κώδικα, θα βρούμε το σημείο που βρίσκεται το password που δεν φαίνεται γιατί είναι κρυπτογραφημένο, θα το αντικαταστήσουμε και έτσι θα ξεκλειδώσουμε το laptop. Κάνουμε αντικατάσταση αυτό το κομμάτι και είμαστε έτοιμοι. Μετά ανοίγουμε το software του programmer, κάνουμε load το αρχείο που αποθηκεύσαμε και γράφουμε στο chip το καινούριο πρόγραμμα. Ωραία, είναι έτοιμο να το βάλουμε στη μητρική. Λειτουργήσε, βλέπουμε καθαρά το BIOS, ξεκλείδωτο, είναι όλα όπως πρέπει και θα προχωρήσουμε με τις υπόλοιπες εργασίες.